κανονικά ή... Τι άμα δεν θα πεις, κάμε το έτσι. Πότε στις πήρετε. Ακόμα έτσι. Σκεφτόμαστε. Γιατί λέω θα κάνουμε το τέστος. Ναι. Εδώ. Δεν τώρα πώς θα βγει.
Ναι, ναι, Είναι η ίδια, θα δέσουμε άμα δεν αφήνω. Καλό είναι η ίδια με αυτό. Ξέρω, νομίζω. Από ό,τι είδα το κουτί είναι. Φέρε Γιάννη. Τι θες? Όχι, δεν... Να σηκώσω το χέρι. Πάταρα. Έχεις φέρει άλλη 4. Κράτησε το. Απάνω του σκόρσε φύγει. Δεν έχει μπει αυτό. Έχει. Είναι το μάτι που άλλο. Κούφτες. Να πάρεις την μπαταρία. Βάλε μπαταρία. Όπως θες.
είναι τα εκεί. Ρε φίλε. Πού το έκρυβες το φοιτή σου σώμα τόση φορά? Εγώ ναι ρε. Θα τρώω. Τώρα έχει κάνει, Τιμωρία. Τιμωρίστηκες. Έχουν στείλει την τελευταία. Στο δοκίμητο. Δεν είναι 15. Θα βάλω, λέει. Για επιτελείς. New style. Ένα δεκαράκι φέρε λίγο, Τζόνι.
Έχουμε πολυπλοκίσει λίγο. Φεύγω, πάω να περάσω κτέλ. Σάβρε μου. Περάσει και αυτό το πράγμα. Σφίξου, για να μαζέψει. Για να μαζέψει, ναι. Θες με το τασίλι. Ναι.